Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Έφτασε αυτή η στιγμή στο τέλος του μήνα που σας λέω τα updates και τα αγαπημένα για αυτόν τον μήνα. Και η αλήθεια είναι ότι σήμερα έχω κάποια έτσι ωραία updates, να σας δείξω κάποια ανάπτυξη. Έχω όμως και κάποια πράγματα τα οποία δεν πάνε πολύ καλά και θέλω να σας πω και γι' αυτά. Λοιπόν, για αρχή θέλω να σας δείξω τη μεταφύτευση που είχαμε κάνει πριν από λίγες μέρες. Το κορίτσι εδώ τα πάει μια χαρά προς το παρόν, δεν έχω κανένα παράπονο. Κουνιούνται λίγο ακόμα τα φυτά, να πω την αλήθεια, γιατί δεν έχουν ακόμα βρει την κατάλληλη θέση και την κατάλληλη στήριξη που χρειάζονται από το πόν. Δεν έχουν δηλαδή ακόμα αναπτυχθεί οι ρίζες έτσι ώστε να σταθεροποιηθεί. Αλλά τα πάει πάρα πολύ καλά, δεν έχω παράπονο, δεν μυρίζει κάτι άσχημα, γιατί θυμάστε ότι είχαμε σάπισμα εδώ πέρα. Οπότε πάνε όλα μια χαρά και είμαι πάρα πολύ. Δεν με βλέπετε, δεν ξέρω. Και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτό. Το άλλο update που δεν θα μπορούσε να λείπει είναι η λεντεμπούρια, η οποία όπως βλέπετε έχει μια απίστευτη εξαλλοσύνη. Γέρνει τόσο πολύ διότι δεν την έχω ποτίσει, θα την ποτίσω τώρα βασικά. Βλέπω το καινούριο εδώ πέρα φυτούλι που βγαίνει. Μισό λεπτό. Τώρα θα πρέπει να το κρατάω λίγο. Λοιπόν, όπως βλέπετε εδώ πέρα έχουν ανοίξει τα μικρά λουλουδάκια. Θα σας βάλω φωτογραφία γιατί είναι πάρα πολύ μικρά και δεν μπορώ να σας τα δείξω από την κάμερα. Και στη φωτογραφία δεν ξέρω αν θα φαίνονται και τόσο καλά. Τέλος πάντων, έχουν ανοίξει, είναι πανέμορφα, είναι πάρα πολύ γλυκούλια. Ό,τι πιο όμορφο έχω δει. Και εδώ πέρα επίσης βγαίνει κι άλλο. Βγαίνει κι άλλη εδώ πέρα ταξιανθία, η οποία τώρα θα μεγαλώσει. Βγαίνει κι άλλο φυτό από κάτω. Θα κάτσεις? Ωραία. Βγαίνει κι άλλο φυτό από κάτω. Θέλει οπωσδήποτε μεταφύτευση. Έχω ήδη στα σκαριά, έχω φτιάξει ήδη το καλάθι στο μαγαζί από το οποίο θα αγοράσω το υπέροχο, την υπέροχη μικρή πιατέλα που έχω βρει για αυτό. Και απλά περιμένω να κάνω την αγορά και θα το περιμένω να έρθει και θα κάνουμε πολύ σύντομα φαντάζομαι τη μεταφύτευση, γιατί πρέπει οπωσδήποτε να φτιαχτεί όλο αυτό. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτό το φυτό και να πω την αλήθεια, στην αρχή δεν ήμουν ιδιαίτερα ενθουσιασμένη. Όταν το είδα δεν τρελάθηκα κιόλας, πιο πολύ άρεσε στον Θοδωρή. Αλλά τώρα αυτή τη στιγμή το λατρεύω. Το κοιτάζω συνέχεια, μου αρέσει να το βλέπω, μεγαλώνει και δεν ξέρω, είναι μία από τις στιγμές που παίρνεις πολύ μεγάλη ευχαρίστηση από τη συλλογή σου. Τώρα, κάτι που δεν πάει τόσο καλά και θα ασχοληθούμε μαζί του στις επόμενες ή μεθεπόμενες πράσινες δουλειές. Είναι το αδένιουμ. Λοιπόν, για αρχή αυτό δεν είναι σωστό. Σας το είχα ξαναπεί ότι κανονικά το αδένιουμ δεν κάνει να ψηλώνει έτσι, πρέπει να κόβεται. Οπότε θα κοπεί, θα το κόψουμε δηλαδή. Το πρόβλημά μου είναι ποιο? Το πρόβλημά μου είναι ότι από τη στιγμή που πήρα αυτό το συγκεκριμένο φυτούλι, πάλι από το ίντερνετ, κάτι φαίνεται να μην πηγαίνει καλά όλα αυτά τα 2,5 χρόνια νομίζω που το έχω. Συνέχεια τα φύλλα στην μύτη αρχίζουν και εξεραίνονται και έχω την εντύπωση ότι υπάρχει πιθανότητα κάτι να συμβαίνει με μύκητα ή με βακτήριο κάτω. Όχι απαραίτητα στις ρίζες, όσο στον διογκωμένο βλαστό, να το πω κάπως έτσι. Και έχω την εντύπωση ότι κάτι συμβαίνει μέσα στο αγκιακό σύστημα του φυτού και γι' αυτό γίνονται έτσι τα φύλλα. Αν όντως το κόψω και ανακαλύψω ότι κάτι δεν πάει καλά μέσα, τότε θα το πετάξω. Γιατί προφανώς θα είναι μια ασθένεια η οποία θα μπορεί να μεταδοθεί ίσως με έντομα και σε περίπτωση που κάποια στιγμή έχουμε κάποιο εντομολογικό πρόβλημα μπορεί να εξαπλωθεί κάποια άλλη ασθένεια. Οπότε δεν τρελαίνομαι αυτή τη στιγμή γι' αυτό, γιατί δεν τα πάει καλά και το βλέπω ότι δεν τα πάει καλά.
θα το κόψουμε στις επόμενες πράσινες δουλειές, γιατί κανονικά έτσι πρέπει να γίνει, έτσι κι αλλιώς δεν κάνει να είναι έτσι. Εγώ ήθελα απλά να δω πώς θα πάει. Και επίσης θα δούμε όταν το κόψω σε τι φάση είναι μέσα. Η αλήθεια είναι ότι εμένα μου αρέσουν πολύ τα Adenium και θα ήθελα να το έχω αυτό το φυτό στην συλλογή, οπότε θα δούμε πώς θα πάει και νομίζω αν δεν κάνω λάθος τώρα είναι η κατάλληλη εποχή για κόψιμο. Σε περίπτωση που δεν είναι, διορθώστε με κάτω στα σχόλια, αλλά νομίζω τώρα είναι στην άνοιξη, οπότε θα το κόψουμε και θα δούμε πώς θα πάει. Θυμάστε που σας έχω πει ότι γενικά το πον δεν πιάνει fungus nuts. Εγώ αυτή τη στιγμή που το κοιτάω εδώ πέρα αυτό το συγκεκριμένο το πον, πετάνε γύρω δεκάδες. Γιατί όμως έγινε αυτό? Αυτό έγινε διότι το συγκεκριμένο κασπό χάνει νερό. Και το ανακάλυψα πριν από λίγο καιρό όταν συνειδητοποίησα ότι από εδώ πέρα κάτω έχει κυριολεκτικά μούχλα και αηδία. Τι σημαίνει λοιπόν αυτό? Σημαίνει ότι το φυτό δεν έπαιρνε το κατάλληλο νερό που έπρεπε να πάρει τόσον καιρό, γιατί το νερό έφευγε από κάτω, στο τσακ πρόλαβα το ράφι το ξύλινο και δεν χάλασε. Αλλά επειδή το φυτό έχει αρχίσει και ψιλοσαπίζει, γιατί δεν είναι καλά οι ρίζες και είχαμε λίγα fungus nuts από τα μικρά τα γλαστράκια που έχω φτιάξει μετακομμένα, γιατί χώμα, έτσι πάει. Και τώρα έχουν κυριολεκτικά κάνει μια τεράστια απικία μέσα εδώ πέρα στις σκυντάψεις, οι οποίες σκυντάψεις βλέπετε ότι δεν είναι καθόλου καλά, γιατί δεν έχει νερό, δεν παίρνει νερό πλέον το φυτό. Γιατί το φυτό μάλλον είναι και κουρασμένο, εξουθενωμένο, μάλλον κάτι δεν πάει και πάρα πολύ καλά στις ρίζες, μπορεί να υπάρχει και σάπισμα και να μην το ξέρω ακόμα γιατί δεν το έχω ανοίξει. Και από εδώ πέρα μέσα αυτή τη στιγμή βλέπω να κουνιούνται ένα κάρο fungus nuts. Έχουμε κυριολεκτικά infestation μέσα στο σπίτι, έχουμε γεμίσει και τα κυνηγάμε όλη την ημέρα και είναι πάρα πολύ εκνευριστικό. Ευτυχώς είναι στα συγκεκριμένα σημεία όσον αφορά τα φυτά, είναι σε συγκεκριμένα φυτά, γιατί τα περισσότερα μου φυτά είναι σε πόν τα οποία έχουν ξερικές συνθήκες, δεν ποτίζονται τόσο πολύ. Εδώ έγινε το πρόβλημα. Και όπως καταλαβαίνουμε στις επόμενες πράσινες δουλειές πρέπει οπωσδήποτε να βγάλω αυτό το φυτό, να το καθαρίσω, να το πλύνω, να δω αν πρέπει να πεταχτεί ή αν μπορώ να κρατήσω κάτι. Το πόν αυτό πρέπει να πάει οπωσδήποτε για βράσιμο και αυτό το κασπό είναι ένα κασπό που δεν θα ξαναχρησιμοποιήσω ποτέ. Θεωρητικά δεν θα έπρεπε να χάνει νερό. Πιστεύω ότι μάλλον υπάρχει κάποια πολύ μικρή ρογμή στον πάτο, οπότε έτσι χάνει νερό και βγαίνει από κάτω και είναι μια αηδία. Αυτή τη στιγμή, ας πούμε, που το έχω βάλει στο πλακάκι, βλέπω από εδώ ότι το πλακάκι έχει λεκέ. Και δεν είμαι καθόλου χαρούμενη με αυτό. Και επίσης δεν θέλω να χάσω και το φυτό, δηλαδή βλέπουμε ότι το φυτό δεν είναι σε καλή κατάσταση και δεν θέλω με τίποτα να το χάσω, οπότε στις επόμενες πράσινες δουλειές σίγουρα θα ασχοληθούμε με αυτό, γιατί πρέπει να δούμε τι συμβαίνει. Και να πω μερικές φορές τα πράγματα δεν πάνε καθόλου καλά. Το άλλο αυτό που θέλω να σας δείξω, που δεν σας το δείχνω πάρα πολύ συχνά, γιατί, εντάξει, μεγαλώνει, αναπτύσσεται, κομπλέ, αλλά θα έπρεπε να σας το δείχνω πιο συχνά, γιατί έχει υπέροχα χρώματα. Και αυτό που μου τράβηξε πάρα πολύ, την προσοχή είναι αυτό το τεράστιο, για τα δεδομένα του φυτού, φύλλο που έβγαλε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη για αυτό το φύλλο. Το είδα προχθές και έπαθα σοκ. Και παρατηρώ ότι το φυτό τα πάει πάρα πολύ καλά. Βλέπουμε εδώ πέρα τρομερή ανάπτυξη και δείτε τι ωραία χρώματα, καθώς μεγαλώνουν τα φύλλα και γίνονται πιο παλαιά. Φαίνεται η διαφορά, είναι πάρα πολύ όμορφο. Και υπάρχει και από εδώ ανάπτυξη, επίσης το ίδιο. Δείτε πόσο ροζ είναι. Και ναι, δεν ξέρω. Ήθελα πάρα πολύ να σας το δείξω, γιατί βασικά εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ από αυτό το υπέροχο κίτρινο φύλλο. Και βασικά να πω την αλήθεια, αυτό είναι κανονικά το χρώμα
του lemon lime, έτσι κανονικά θα έπρεπε να είναι. Αυτά έχουν σκουρίνει, καταλαβαίνουμε, γιατί το φυτό δεν παίρνει κανονικά το φως που θα έπρεπε να πάρει, γιατί έχουμε το βορεινό παράθυρο. Αλλά ναι, ήταν μια πάρα πολύ όμορφη έκπληξη το συγκεκριμένο φιλαράκι και μου αρέσει πάρα πολύ. Και τελευταίο για σήμερα, θέλω να σας δείξω τον πόθο των Aureum, τον πρωτότοκο, όπως τον λέει ο Θοδωρής, διότι του αλλάξαμε θέση και είναι πλέον πιο κοντά στο παράθυρο και μπορούμε, φαντάζομαι, να παρατηρήσουμε πόσο πολύ έχουν μεγαλώσει τα φύλλα. Έχει λίγο σκόνη αυτή τη στιγμή. Πόσο πολύ όμως έχουν μεγαλώσει τα φύλλα και είναι αγαπημένα μας φυτά, παρόλο που δεν είναι πολύ έτσι βαβαβούμ, δεν κάνει πολλά πράγματα. Μόνο που μεγαλώνει και που συνεχίζει και υπάρχει μετά από 3 χρόνια, για μας είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και όπως ξέρετε έχω και ένα μικρό που είναι κομμένα από αυτό και το έχω ακόμα. Και δεν ξέρω, νομίζω πως ήθελα πραγματικά να σας το δείξω, γιατί αξίζει να το δείτε πόσο πολύ μεγαλώνουν οι πόθοι και πόσο ωραίοι είναι. Οπότε αυτό ήταν το τελευταίο για σήμερα. Αυτά λοιπόν για σήμερα, ένα μικρό βιντεάκι γιατί ήθελα πραγματικά να δείτε την ανάπτυξη και τα προβλήματα που έχουμε αυτή τη στιγμή. Οπότε ναι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου κρατήσετε παρέα. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!